Πατράς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του αρχιεπισκόπημον Βαρθολομαίου. Ο τελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ψηλά. Πάμε στο διάμετρο Θεού. Ορίστε. Γεια σου φίλε μου. Γεια σου Λίζα. Αν μπορέσετε να ανοίξετε λίγο να πάτε στα προυδάκι αν προλάβετε, αν προλάβετε, μου πείτε εγώ έφυγα, εγώ πήρα προχθές και έφυγα, δεν μπορώ να πάρω τώρα. Σταυρουδάκι είναι, σταυρουδάκι του Οικουμενικού Πατριάρχη. Πήρε.